Για μετριότητα και προβληματική κατάσταση στις δομές υγείας έκανε λόγο το Μάρχης της Νέας Δημοκρατίας που βρέθηκε στην Ξάνθη στα πλαίσια της περιοδίας των στελεχών του κόμματος στη Βόρεια Ελλάδα ενώπιση της παρουσίας του Κυριάκου Μητσοτάκη στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Μάλιστα, εντύπωση προκάλεσε η θέση του κ. Οικονόμου ότι ένα κοινωνικό κράτος δεν μπορεί να χρηματοδοτείται με δανεικά παρά μόνο με το κοινωνικό μέρισμα από τον παραγόμενο πλούτο. Εγώ ως αρμόδιος τομέαρχης υγείας είδα την εικόνα των δομών υγείας του νομού. Πρέπει να σας πω ότι δεν ξεφεύγει από τον μέσο όρο μετριότητας και προβληματικής κατάστασης των μονάδων υγείας, ειδικά στο χώρο της πρωτοβάθμιας υγείας. Πραγματικά η μονάδα εδώ στο παιδί στην Ξάνθη, αλλά και το κέντρο υγείας, δεν μπορώ να πω ότι μας ικανοποίησε. Το νοσοκομείο ήταν σε πιο καλή κατάσταση, με κενά από ό,τι είδα και στους γιατρούς, στο ιατρικό προσωπικό, αλλά τέλος πάντων ήταν σε καλύτερη κατάσταση από τις άλλες δύο μονάδες. Γενικά όμως η υγεία στη χώρα, μετά από ένα οδηπορικό που κάνουμε εμείς σαν τομέας υγείας, αυτός είναι ο 21ος νομός που επισκεπτόμαστε. Έχουμε βρεθεί σχεδόν όλη την Ελλάδα. Αυτός είναι ο πρώτος νομός της Θράκης που επισκεφτόμαστε. Και θα επισκεφτούμε και τους άλλους δύο μετά από λίγο καιρό, αφού τελειώσει η υγεία της Θεσσαλονίκης. Θέλω να δούμε και την Ροδόπη και τον Εύρο, τις μονάδες. Τα προβλήματα είναι μεγάλα. Είναι τεράστια. Είναι ζητήματα τα οποία καθορίζουν την εικόνα και της δημόσιας υγείας συνολικά. Την προβληματική που αποτυπώνουν οι πολίτες όταν μιλάμε μαζί τους, αλλά και νομίζω και εσείς σαν δημοσιογράφοι, σαν τοπικά μέσα και περιφερειακά μέσα, αποτυπώνεται μέσα από τις καταγγελίες που γίνονται ή τον προβληματισμό που υπάρχει. Η υγεία, κατά την άποψή μας, τα τελευταία 2,5-3 χρόνια πάμε διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΕΝΕΛ, έχει χειροτερεύσει το επίπεδό της. Και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για τη χώρα μας, για την κοινωνική συνοχή. Θέλουμε λοιπόν να δώσουμε αυτό το μήνυμα και εδώ από την Ξάνθη, ότι υπάρχει καλύτερος δρόμος, υπάρχει ένας άλλος δρόμος, ο οποίος είναι ο δρόμος της ανάπτυξης, να ανοίξουμε την οικονομία, να μπορέσουμε να λειτουργήσει, να έρθουν επενδύσεις, να ανοίξουν οι θέσεις εργασίας, να παραχθεί πλούτος, και αυτός ο πλούτος με δίκαια να μοιραστεί. Δηλαδή, εμείς πιστεύουμε ότι ένα κοινωνικό κράτος δεν μπορεί να χρηματοδοτείται από δάνεικα. Μπορεί όμως από ένα κοινωνικό μέρισμα παραγόμενου πλούτου να χρηματοδοτηθεί. Στο μεταξύ, για επίσπευση των εκλογών έκανε λόγο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ενώ αρνήθηκε να αναφερθεί σε ονόματα. Εμείς πιστεύουμε ότι οι εκλογές θα γίνουν πολύ νωρίτερα από το πέρας της κοινοβουλευτικής περίοδου, που είναι ο Σεπτέμβριος του 19. Γιατί είναι η συσσόρευση των προβλημάτων που θα οδηγήσει τον Τσίπρα να ξεφύγει. Απλά ο Τσίπρας ως τακτικιστής και πολιτικός παλιάς κοπής προσπαθεί να βρει τώρα την ευκαιρία να τραβήξει το, που λέει, το κουνέλι από το καπέλο. Να κάνει το μεγάλο μάγδε. Το μάγδε, το μαγί. Δεν γίνονται αυτά, ξέρετε γιατί δεν γίνονται. Διότι εδώ έχει μπροστά του αδυσόπιτη την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα ποια είναι? Οι συνταξιούχοι έχουν χάσει 2 συντάξεις. Πήγαμε από την περιβόητη γενιά των 700 ευρώ, τη θυμάστε, εκλογές του 2007, μετά πάμε στη γενιά των 400 ευρώ τη γενιά, και τώρα έχουν τη γενιά, έβγαλαν όλα όχι τα ρεπορτάζ, τα ρεπορτάζ βγήκαν τα 360 ευρώ τη γενιά, βγήκε μέσα από την ανάλυση της στατιστικής υπηρεσίας, της ΓΕΣΕ, όλων των παραγωγικών φορέων, όπου βλέπουν πλέον ότι όσοι παίρνουν από αυτούς που εργάζονται, δεν μιλάω για τον άνεργο, όσοι παίρνουν λεφτά είναι στα 360 ευρώ πλέον. Για να σας πω λοιπόν, μια κοινωνία η οποία έχει κατακρεμιστεί εκεί με ευθύνη του Τσίπρα για τα τελευταία 3 χρόνια σχεδόν. Αυτό μπορεί, πιστεύετε, να τραβήξει για πολύ? Θεωρείτε ότι η προπαγάνδα και η παρουσίαση μιας εικονικής πραγματικότητας μπορεί να ξεγελάσει όχι τον κόσμο? Ο κόσμος πλέον δείχνει τη διάθεσή του απέναντι στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά να ξεγελάσει ακόμα και αυτούς οι οποίοι του δίνουν σήμερα τη μια επίφαση κυβερνησιμότητας. Αυτά τελειώνουν. Εγώ θεωρώ ότι μέσα στο 18 θα έχουμε εκλογές.
θα είναι η εκλογική χρονιά. Όσοι θέλουν να πολιτευτούν με τη Νέα Δημοκρατία, καλά κάνουν και υπάρχει ενδιαφέρον. Αυτό δείχνει ότι πάει καλά το κόμμα και πραγματικά όταν υπάρχει αυτός ούριος άνεμος στα πανιά του κόμματος, υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχουν συγκλήσεις, υπάρχουν ομάδες, υπάρχουν πρόσωπα και προσωπικότητες οι οποίοι θέλουν να προσφέρουν και να βοηθήσουν. Υπάρχει φιλοδοξία των ανθρώπων, είναι όλα μέσα στο πρόγραμμα. Εγώ απλά θα έλεγα ως συμβουλή να ακούσουν την τελευταία παρατηρήση του Προέδρου μας. Να σημειώσουμε ότι ο κ. Μητσοτάκης, με αφορμή την περίπτωση του Ιουτραγάκη, διευκρίνησε ότι δεν θα συμπεριληφθεί στα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας όποιος προκαταλαμβάνει τις αποφάσεις του Προέδρου και των αρμοδίων οργάνων του κόμματος.